μεγάλη, ιδιαίτερη τιμή και χαρά αποτελεί για το νοσοκομείο μας που στη σημερινή εκδήλωση εγγενείων παρευρίσκονται ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Νέας Ιωνίας Φιλαδελφίας Ηρακλείου και Χαλκιδόνος, Κύριος Γαβριήλ. Ο πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητροπόλεως μας, Πανοσολογιότατος Αρχιμανδρίτης Επιφάνιος. Ο Πανοσολογιότατος Αρχιμανδρίτης Αυγουστίνος. Τη σημερινή τελετή επίσης τιμούν με την παρουσία τους η κόρη και η εγγονή της μεγάλης δωρήτριας του νοσοκομείου μας, κυρία Σαλίκης Περωτή Κωνσταντοπούλου, η κυρία Νικολαίδου Μαρία Λουίζα και η κυρία Βαλεντή Πικρού Θεοδώρα. Ο κύριος Ιωάννης Ζήκος, εκπρόσωπος της μεγάλης δωρήτριας. Η Υφυπουργός Ανάπτυξης, κυρία Ζωή Ράπτη. Η Διοικήτρια της ΥΠΕ, κυρία Όλγα Μπαλαούρα. Οι υποδιοικητές της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής, κυρία Γιαννούλα Νταβώνη και κύριος Σταύρος Τσαντής. Η Αντιπεριφερειάρχης Βορείου Τομέα Αθηνών, κυρία Λουκία Κεφαλογιάννη. Ο Δήμαρχος Νέας Ιωνίας, κύριος Παναγιώτης Μανούρης. Ο Αντιδήμαρχος Κοινωνικών Υπηρεσιών Νέας Ιωνίας, κύριος Λαζαρίδης Ιωάννης. Η κυρία Νίκη Κατοστάρα, προϊσταμένη Διεύθυνσης Οικονομικής Οργάνωσης και Υποστήριξης πρώτης ΥΠΕ Αττικής. Ο κύριος Μπάπης Καραθάνος, Σύμβουλος του Υπουργού Υγείας. Η Διευθύντρια του Φαρμακείου του Νοσοκομείου Γνάρια Νηματάς, κυρία Όλγα Οικονόμου. Και τώρα το λόγο έχει ο διοικητής μας, κύριος Χρήστος Τσάμις. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα της περιοχής μας, Πανοσολογιότατοι Αρχιμανδρίτες και πρωτοσύγγελοι της Ιεράς Μητροπόλεως μας, σεβασμιότατοι και εντεσιμότατοι ιερείς, κυρία Υφυπουργέ της Ανάπτυξης, κυρία Δήμαρχε, κυρία Αντιπεριφερειάρχη του Βόρειου Τομέα. Για να μην αναφέρω ονομαστικά όλους, γιατί αναφέρθηκαν προηγούμενα, θα προχωρήσω στο σύντομο χαιρετισμό που θέλω να κάνω, διότι με κατακλείζει πράγματι μεγάλη χαρά που βλέπω εδώ σήμερα τη συντηρητική πλειοψηφία του προσωπικού του νοσοκομείου μας, αλλά και τους αφιπηρετήσαντες τα έτη 23 και 24, οι οποίοι βρίσκονται εδώ στην δεξιά, όπως βλέπω, σειρά, οι οποίοι προσέφεραν επί δεκαετίες τις υπηρεσίες τους σε αυτό το νοσοκομείο και έχουν συμβάλει σημαντικά στη σημερινή του αναβάθμιση. Και πραγματικά η γιορτή αυτή μπορώ να πω ότι αφορά κυρίως αυτούς που έχουν, τα 45 άτομα που είναι σήμερα εδώ και θα απονεμηθούν και τιμητικές πλακέτες για τις προσφερθήσεις υπηρεσίες τους. Οφείλω να ομολογήσω ότι σήμερα κλείνουμε σχεδόν ένα χρόνο με την κυρία Καλογιάννη στη διοίκηση αυτού του νοσοκομείου. Μας έκανε ο Υπουργός την τιμή να μας ορίσει στη διοίκηση αυτού του νοσοκομείου και πιστεύουμε ότι στο διάστημα του ενός έτους συνετελέστησαν πάρα πολλά πράγματα. Διότι υπήρχε μια μεθοδολογική τακτική από την πλευρά μας όταν ήρθαμε να καταγράψουμε τις ανάγκες του νοσοκομείου και σε σχετικά σύντομο διάστημα να προσπαθήσουμε να επιλύσουμε προβλήματα που χρόνιζαν στο νοσοκομείο αυτό και να το αναβαθμίσουμε ακόμα περαιτέρω. Το νοσοκομείο αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό νοσοκομείο για το Δήμο Νέας Ιωνίας αλλά και για τους όμορους δήμους, διότι εξυπηρετεί χιλιάδες εργαζόμενους, εξυπηρετεί ανθρώπους που έρχονται εδώ για να προσφέρουν, να τους προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Και είναι ενδεικτικό ότι το έτος 2024 νοσηλεύτηκαν 22.000 άτομα και πέρασαν από τα ΤΕΠ και τα ΤΕΗ περίπου 100.000 άτομα. Αυτό σημαίνει μια εμπιστοσύνη των κατοίκων των περιοχών στο νοσοκομείο αυτό, ότι προσφέρει αναβαθμισμένες υπηρεσίες
οι οποίες συνεχώς εξελίσσονται και ο κόσμος το εμπιστεύεται. Έτσι λοιπόν είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και υπερήφανοι που έχουμε στον χρόνο αυτό τη δίκηση αυτού του νοσοκομείου και που κάναμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας σημαντικά πράγματα. Καταγράψαμε από την πρώτη στιγμή τις ανάγκες του νοσοκομείου και προσπαθήσαμε σε σχετικά σύντομο διάστημα να επιλύσουμε χρόνια προβλήματα. Το νοσοκομείο αυτό πριν από 1,5 χρόνο είχε μία δυσφήμιση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης που δεν ανταποκρινόταν στην πραγματικότητα, αλλά εν πάση περιπτώσει διορθώσαμε και κάναμε πολλά πράγματα. Καταρχήν, ανακαινήσαμε ριζικά την ψυχιατρική κλινική. Μια κλινική που αν τη δείτε σήμερα, με τα έργα που έχουν επιτελεστεί, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από ένα ιδιωτικό ψυχιατρικό κατάστημα. Αλλά λύσαμε και άλλα προβλήματα. Έγιναν εργασίες εκτέλεσης του υπαίθριου χώρου κυκλοφορίας και στάθμευσης των αυτοκινήτων που δεν υπήρχε πριν και που πλέον οι εργαζόμενοι μας αλλά και οι επισκέπτες μας και οι νοσηλευόμενοι παρκάρουν σε έναν χώρο ο οποίος έχει αξιοπρέπεια, είναι διαρρυθμισμένος ώστε να μην δημιουργούν κυκλοφοριακά προβλήματα στο νοσοκομείο. Ανακαινήσαμε τους χώρους προετοιμασίας των μαγειρίων με νέα επίπεδα, ψευδοροφές και φωτισμό σύγχρονων προδιαγραφών. Εκτελέσαμε εργασίες αποκατάστασης των τοπικών βλαβών σκεροδέρματος και την ανακατασκευή του δαπέδου και των υδροροών και την επισκευή μόνωσης στον προάβλιο χώρο των ΤΕΠ του νοσοκομείου. Το πιο σημαντικό όμως έργο μας είναι ότι έχει ξεκινήσει ήδη η κατασκευή του νέου ΤΕΠ στο δεύτερο όροφο. Είναι ένα έργο εμβληματικό για το νοσοκομείο. Έχει γίνει από το ΤΑΙΠΕΔ. Οι εργασίες βρίσκονται ήδη σε εξέλιξη και πιστεύουμε ότι σε λίγους μήνες το έργο αυτό θα έχει περατωθεί. Υπογράφηκε η σύμβαση πριν από μερικούς μήνες, τότε από την υγειονομική περιφέρεια από την κυρία Δαγώνη, και το έργο αυτό βρίσκεται σε συνεχή εξέλιξη και περάτωσή του μέσα το αργότερο μέχρι τον Αύγουστο. Επίσης, τα χρήματα που εξασφαλίσαμε και ευχαριστούμε την διοικήτρια της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας, ήταν 200 στην κυρία Παλαούρα, ήταν 230.000 για έργα τα οποία γίνονται αυτή τη στιγμή και έχουν σχέση με τη μόνωση του ψυχιατρικού καταστήματος και με τα στέγαστρα που θα γίνουν στον υπαίθριο χώρο, τα οποία ήδη είναι σε διαγωνιστική διαδικασία. Επίσης, περιμένουμε μέσα στο μήνα αυτό τις δράσεις από τη διαχειριστική αρχή, τις δράσεις ενεργειακής αναβάθμισης και εξοικονόμησης ενέργειας, ένα έργο περίπου 3 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο και αυτό θα δημοπρατηθεί μέχρι το τέλος Φεβρουαρίου ή το αργότερο μέχρι το τέλος Μαρτίου, οπότε το νοσοκομείο αυτό παίρνει μια νέα μορφή. Ένα άλλο σημαντικό έργο που πετύχαμε είναι ότι στα οικονομικά στοιχεία του νοσοκομείου, ότι αυτά τα έργα γίνανε με τη βοήθεια της υγειονομικής περιφέρειας, αλλά και από ιδίους πόρους που εξοικονομήσαμε από τον προϋπολογισμό του νοσοκομείου. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε, και αυτό το αναγνωρίζει και η υγειονομική περιφέρεια, ότι ίσως είμαστε το μοναδικό νοσοκομείο που απορρόφησε το 99,47% του προϋπολογισμού. Δεν έχουμε ελλείμματα. Προχωρήσαμε σε άλλο κεφάλαιο στα απογευματινά ιατρία, μάλλον στα απογευματινά χειρουργία, ώστε να μην έχουμε λίστες αναμονής μεγάλες, διότι πλέον οι χειρουργημένοι ασθενείς μας εδώ είναι στο τετράμινο που έχει περάσει σύμφωνα με την εγκύκλιο που έχουμε. Δεν έχουμε καθυστερήσεις, δεν έχουμε μεγάλες λίστες αναμονής. Αυτά είναι συνοπτικά, για να μην κουράσω για να προχωρήσει και ο Μητροπολίτης στην κοπή της πίτας μας, έτσι ενδεικτικά τα έργα τα οποία έχουμε κάνει στο νοσοκομείο αυτό. Και βεβαίως έχουμε και άλλα σχέδια, ώστε το νοσοκομείο αυτό πραγματικά
να γίνει ένα εμβληματικό νοσοκομείο στην Αττική. Θέλω λοιπόν κλείνοντας να ευχαριστήσω πραγματικά τον Μητροπολίτη μας, τον κύριο Γαβρίλ, για τη βοήθεια που προσφέρει στο νοσοκομείο αυτό στα 10 χρόνια που συμπίπτουν μάλιστα σήμερα και με την ενθρόνησή του ως Μητροπολίτη Νέας Ιωνίας, Φιδαδέλφειας, Καλκιδόνας και Ηρακλείου, όπως επίσης και την μεγάλη δωρήτρια του νοσοκομείου μας, την κυρία Κωνσταντοπούλου, που σήμερα εκπροσωπείται από την κόρη της και την εγγονή της στο νοσοκομείο αυτό. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τη διοίκηση της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας, με την οποία έχουμε συχνή επαφή για προβλήματα καθημερινότητας και που πραγματικά η ανταπόκρισή τους είναι άμεση και αποτελεσματική. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον Δήμα, με τον οποίο έχουμε συνεχότατη επαφή και ο οποίος έχει αναλάβει το έργο της διαμόρφωσης και της διάνοιξης του δρόμου, ώστε τελικά όταν θα έχουν ολοκληρωθεί τα ΤΕΠ να υπάρχει και ευκολότερη πρόσβαση στο νοσοκομείο αυτό, των ασθενοφόρων και των ασθενών που θέλουν στο νοσοκομείο μας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω για την βοήθεια που προσφέρει και για τη συνεργασία που έχω με τον Διευθυντή της Ιατρικής Υπηρεσίας, πρώην Διοικητή και τη Σωτηρία και Διευθυντής ο κύριος Παπασταματίου Μιλτιάδης, ο φίλος μου κύριος Παπασταματίου Μιλτιάδης. Και τέλος, θέλω να ευχαριστήσω και την άμεση ανταπόκριση που επιδεικνύει η Περιφερειάρχης μας, η κυρία Λουκία Κεφαλογιάννη, η οποία είναι πάντα πρόθυμη σε ό,τι τη ζητήσουμε και στη βοήθεια που προσδοκούμε από την Περιφέρεια, που πραγματικά επίκειται να έρθει από την Περιφέρεια ένα πολύ μεγάλο ποσό, το οποίο θα αναμορφώσει, μάλλον θα αλλάξει τον αξονικό, τον μαγνητικό και τον ψηφιακό αγιογράφο με τα πιο σύγχρονα μηχανήματα και ίσως ο ψηφιακός αγιογράφος να είναι το καλύτερο μηχάνημα που έχει βγει ποτέ σε κρατικό νοσοκομείο. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τους αφιπηρετήσαντες από το νοσοκομείο αυτό, οι οποίοι πραγματικά συνέβαλαν στη διάρκεια του εργασιακού του βίου, ώστε το νοσοκομείο αυτό να κρατηθεί, να αναβαθμιστεί, να προβληθεί και στόχος μας είναι πραγματικά, σαν διοίκηση, το νοσοκομείο αυτό να το κάνουμε ένα νοσοκομείο πρότυπο στην Αττική, διότι θέλουμε να ανταποκριθούμε στις προσδοκίες που έχει αυτός ο κόσμος εδώ γύρω μας, αλλά και σε όλη την Αττική, ώστε εδώ να συναντά τη σιγουριά, την ασφάλεια και την περίπτωση που του πρέπει. Και τέλος, θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά τον Υπουργό Υγείας, τον Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος μας έκανε την τιμή να μας διορίσει, όπως είπα, στη διοίκηση αυτού του νοσοκομείου. Απουσιάζει σήμερα διότι είχε ανηλυμένη υποχρέωση και έτσι δεν μας θυμάμαι την παρουσία του αυτή τη στιγμή, αλλά μου είπε να μεταφέρω τους θερμότατους χαιρετισμούς του και στην πρώτη ευκαιρία θα είναι πάλι στο νοσοκομείο αυτό, το οποίο το έχει επισκεφτεί 4-5 φορές και έχει επιδείξει ένα ενδιαφέρον πραγματικά πολύ μεγάλο και εντυπωσιακό με τις 5 επισκέψεις που έχει κάνει στο νοσοκομείο αυτό και που ενημερώνεται βέβαια για τις δράσεις του νοσοκομείου αυτού και που βέβαια μας βοηθάει με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Δεν μπορεί σήμερα να έρθει, μεταφέρω όμως τους θερμούς του χαιρετισμούς προς όλους και όπως έχει δηλώσει και ο ίδιος ένα νοσοκομείο που θέλει να το κάνει μπουτίκ νοσοκομείο, ώστε να αποτελέσει πρότυπο και για τα άλλα κρατικά νοσοκομεία. Με αυτά τα λίγα λόγια, διότι θα μπορούσα να μιλάω πολλή ώρα, θέλω να σας ευχαριστήσω από το βάθος της καρδιάς μου για τη σημερινή εντυπωσιακή σας παρουσία και από εδώ και πέρα η διαδικασία που ακολουθείται είναι ο Σεβασμένος Μητροπολίτης θα κόψει την κοπή της πίτας και στη συνέχεια θα γίνει απονομή τιμητικών πλακετών που έχουμε την χαρά να απονείμουμε εμείς σαν διοίκηση στο Μητροπολίτη μας πρώτα απ' όλα, στην δωρήτρια και μετά στους αφιπηρετήσαντες από το νοσοκομείο αυτό. Είναι μια τιμητική ηθική δικαίωση για αυτούς που επανέρχομαι για τρίτη φορά να αναφέρω ότι φύγαν από το νοσοκομείο αυτό έχοντας καταναλώσει πολλές δεκαετίες από τη ζωή τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ
και παρακαλώ τον Μητροπολίτη να ξεκινήσει η διαδικασία της κοπής της πίθας με το Χρυσό. Στους αιώνας των αιώνων, πάσαν την γην εξήλθεν ο φόγκος σου, δεξαμένη τον λόγο σου, Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, Βασίλειον ιερατεύμα πατερόσιε, Χριστόν των Θεών ηκέτε βεδορίσαστε ημίν το Μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το Μέγα έλεος σου, δεομεθά σου επάξον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Γαβρίλ, εις πολλά έτη δέσποτα, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε ημίν ειρηνικών και σωτήριον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ήρ και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους η τη Ιουδία εξουσία θέμερος και τη ζωή ημών ισχύρας ο διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη και ευλόγησον τα δώρα ταύτα τα προσφερόμενα εις δόξαση και τιμήν του ενεγείς πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σε κατάψον εφημάς, τους τα δώρα ταύτα ευθερπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνουν στους ουρανίους δωρεά σου, ότι επισή ελπίκαμεν το ζών του Θεού εις αιώνας. Ευλόγησον τα εσόδους και εξόδους, πλήθυνο αγαθή στην ζωή ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα προς εργασία των θείων εντολών, ότι ου και πάρτο μόνο ζήσεται άνθρωπος, πρεσβείες Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, του ενεγείς πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας Ουρανοφάντερος του Μεγάλου, και του Οσίου Πατρός ημών Ισιδόρου του Πηλουσιώτου, που και την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ο αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αγαπητή κυρία Υφυπουργέ Ανάπτυξης, κυρία Ράπτη, κυρία Βουλευτής του Πασόκ, του Βορείου Τομέα, κυρία Κεφαλογιάννη, κυρία την Περιφερειάρχης, κύριε Δήμαρχε της Νέας Ιωνίας, κυρία Διοικήτρια της πρώτης ΥΠΕ, κύριε Διοικητά και κυρία Υποδιοικήτρια του νοσοκομείου μας, κύριε Διευθυντά των Ιατρικών Υπηρεσιών του νοσοκομείου, να χαιρετήσω την οικογένεια της κυρίας Περιστή και την θυγατέρα και την εγγονή, και θα μου επιτρέψετε να προσφωνήσω τώρα όλους ιδιαιτέρως τους αγαπητούς γιατρούς μας, τους νοσηλευτές και το προσωπικό το οποίο εργάζεται στο νοσοκομείο αυτό. Θα ήθελα αρχικώς, κύριε Διοικητά, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να ευλογούμε την Βασιλιόπιτα και να ξεκινάει έτσι η νέα χρονιά. Θα ήθελα να σας απευθύνω μέσα από την καρδιά μου προς όλους και τον καθένα χωριστά ευχές ολόθερμες, εγκάρδιες, να έχετε υγεία, να έχετε καλή και ευλογημένη χρονιά, και να σας πω μέσα από την καρδιά μου πως από την πρώτη στιγμή που ήρθα στη Νέα Ιωνία γνωρίστηκα με την κυρία Πυρωτή, την γιαγιά και μητέρα σας, και μαζί με τον κύριο Πατσιλινάκο πολλές φορές
πήγαμε στο σπίτι της και είδαμε, και εγώ προσωπικά θαύμασα, το μεγαλείο αυτής της καρδιάς αυτής της γυναίκας, η οποία όχι μόνο εδώ αλλά και σε άλλα σημεία της Ελλάδος και στην ιατρική προσφορά της και στο κομμάτι του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης και στο κομμάτι της αγροτικής ανάπτυξης στη Θεσσαλονίκη έχει κάνει εξαίσια πράγματα και της αξίζει και μεγάλη τιμή και μεγάλος σεβασμός και πάνω απ' όλα ευγνωμοσύνη για όλα όσα αφήνει στην πατρίδα, την οποία όλοι αγαπάμε και τιμούμε. Ευχαριστούμε λοιπόν στα πρόσωπά σας, η μητέρα και η γιαγιά σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο Διοικητή και την κυρία Υποδιοικήτρια, διότι πάνω απ' όλα έχουμε πολύ καλή συνεργασία, κύριε Διοικητά, και με όλους τους ιατρούς, το νοσηλευτικό προσωπικό, τι να αναφέρω, τον κύριο Μπάμπη, τον κύριο Παπασταματίου, τον κύριο Πατσιλινάκο, τον κύριο Ματζανά, όλους σας που είμαστε σε πιο συχνή επικοινωνία, με όλους σας θέλω να σας εκφράσω ένα θερμό ευχαριστώ, διότι όποτε σας έχω πάρει τηλέφωνο και έχω ζητήσει τη βοήθεια για πολλούς ανθρώπους, ό,τι και είναι ο καθένας, είσαστε δίπλα μου. Και αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σε όλο το προσωπικό του νοσοκομείου θέλω για μία ακόμη φορά να πω πως χωρίς εσάς δεν θα μπορούσε να γίνει τίποτα, χωρίς εσάς τίποτα δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί και το μόνο το οποίο έχω μέσα από την καρδιά μου να προσφέρω σε όλους σας είναι μία υπόκληση και ένα βαθύτατο ευχαριστώ για το έργο σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα όσα προσφέρετε. Και θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου, χωρίς να προσβάλλω τους άλλους αφιπηρετήσαντες, να ευχαριστήσω την κυρία Ραφτοπούλου, γιατί πολλές φορές συνεργαστήκαμε κυρία Ραφτοπούλου και όπως σας είπα και έξω μπαίνοντας, να έχετε υγεία, να φάτε όλη τη σύνταξη και εσείς και οι συνάδελφοί σας, μέχρι τα μακρά γεράματά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα όσα προσφέρατε. Αυτές λοιπόν είναι οι ευχές μου προχώρευτες, εγκάρδιες, η εκκλησία μας τοπική είναι κοντά σας. Οι δύο πατέρες του Αγίου Στεφάνου και ο πατήρ Αυγουστίνος και ο πατήρ Χαράλαμπος είναι πάντοτε κοντά σας σε ό,τι χρειάζεστε και θέλω να αισθάνεστε πως η τοπική μας εκκλησία θα προσεύχεται, θα αγωνίζεται, θα είναι δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε και με όποια πάντοτε δυνατότητα έχουμε να στεκόμαστε στο πλευρό σας. Καλή χρονιά, υγεία να έχετε όλοι όπως η υγεία προσφέρεται στον κόσμο μας. Να είστε ευλογημένοι. Ο Θεός κοντά σας. Το πρώτο κομμάτι για τον Κύριο μας Ιησού Χριστό, να είναι πάντα κοντά σας, όλο το νοσοκομείο, στο προσωπικό, να σας αγιάζει, να σας στηρίζει, να σας δίνει δύναμη και υγεία. Καλή χρονιά σε όλους σας. Να ενημερώσουμε και να ευχαριστήσουμε για την παρουσία της κυρίας Μιλένας Αποστολάκη, του Βορείου Τομέα Αθηνών, βουλευτής. Και φυσικά είναι μαζί μας ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υγείας και καθηγητής της Ιατρικής Σχολής Δημοκρατίου Πανεπιστημίου, κ. Πολύζος Νικόλαος. Και τώρα η απονομή τιμητικών πλακετών από τον διοικητή του νοσοκομείου μας. Παρακαλείται ο Μητροπολίτης Σεβασμιότατος κύριος Γαβρίλ. Παρακαλώ να σας απονείμουμε τιμητική πλακέτα για τα 10 χρόνια καταρχήν της πνευματικής σας και κοινωνικής σας λειτουργίας και δράσης εδώ στην περιοχή μας και για τη μεγάλη βοήθεια που πραγματικά έχετε προσφέρει στο νοσοκομείο μας. Παρακαλώ την εγγονή και την κόρη της κυρίας Περωτή να παραλάβουν μια τιμητική πλακέτα για το πραγματικά τόσο γενναιόδωρο έργο που έχουν επιτελέσει, για την μεγάλη δωρεά που κάνανε και έχει φτιαχτεί αυτό το νοσοκομείο από το 85 μέχρι το 89. Η κυρία Νικολαίδη Μαρία Λουίζα και η κυρία Βανακίτη Κρούκ. Λοιπόν, το κομμάτι αυτό στην Υφυπουργό Ανάπτυξης και βουλευτή της περιοχής μας, στην κυρία Ζωή Ράπτη.
Σεβασμιότατοι Άγιοι Πατέρες, αγαπητέ διοικητά μας, αγαπητοί εκπρόσωποι και πρόεδροι της υγειονομικής μας περιφέρειας, αγαπητέ δήμαρχοι, αγαπητή Λουκία Κεφαλογιάννη, την περιφερειάρχη μας, αγαπητοί συνάδελφέ μου στη Βουλή, κυρία Μιλένα Αποστολάκη, αγαπητέ διευθυντά της ιατρικής υπηρεσίας, αγαπητέ διευθυντά της νοσηλευτικής μας υπηρεσίας, αγαπητή Δώρα, αγαπητή πρόεδρε των εργαζομένων, θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Με πολύ χαρά βρίσκομαι και πάλι εδώ μετά από τότε που αφιπηρέτησα και εγώ από Υφυπουργός Υγείας και χάρηκα ιδιαίτερα, αγαπητέ διοικητά μας, που έχει αποπερατευθεί πλήρως η ψυχιατρική μας κλινική. Χάρηκα ιδιαίτερα για τα όσα είπατε για την αναβάθμιση του νοσοκομείου μας. Είναι το νοσοκομείο που είναι της περιφέρειάς μου. Έχω πάρα πολλούς φίλους και χαίρομαι που ανάμεσά σας βρίσκονται οι αγαπητοί μας γιατροί και οι αγαπητοί μας νοσηλευτές που έχουν δώσει πραγματικά και δίνουν καθημερινά με τους υπόλοιπους εργαζόμενους τον ίδιο τους, τον καλύτερο τους εαυτό για να στηρίξουν τους ανθρώπους εδώ που νοσηλεύονται. Θέλω λοιπόν να σας συγχαρώ για την μεγάλη προσπάθεια που καταβάλλετε, την αναβάθμιση του νοσοκομείου, των τμήματων επιγόντων περιστατικών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να έχουμε καινούργια τμήματα αναβαθμισμένα, όπως επίσης και τα εξωτερικά μας ιατρεία, αγαπητέ διοικητά μου. Είναι πολύ σημαντικό να τα έχουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Και θέλω να ευχαριστήσω την οικογένεια της Αγγλικής Περωτή και την κόρη και την εγγονή της. Έχουν δώσει εδώ στο νοσοκομείο μας 2 σπουδαίους ψηφιακούς αγγεωγράφους, και το λέω αυτό γιατί ως Υφυπουργός Έρευνας και Καινοτομίας, η καινοτομία είναι το μέλλον για την ιατρική επιστήμη. Και αυτοί οι ψηφιακοί αγγεωγράφοι που σήμερα χρησιμοποιούνται για τους συμπολίτες μας εδώ, δίνουν πραγματικά μια άλλη διάσταση στη διάγνωση και βεβαίως και την θεραπεία των ασθενών μας. Θέλω λοιπόν να κόψω το κομμάτι μου στους εργαζόμενους. Στους εργαζόμενους οι οποίοι σήμερα τιμώνται με αυτήν την βασιλόπιτα και τη γιορτή, και θα δώσω το κομμάτι μου στην πρώτη των εργαζομένων, στην αγαπητή Δώρα, ούτως ώστε διημών αγαπητή Δώρα να τον δωρίσεις και στους άλλους ανθρώπους που εργάζονται στην Αλγίζη. Τότε το δίνω σε εσάς, αγαπητέ κύριε Ανταμίδη, θυμόμουν ότι ήταν παλαιότερα, οπότε χαίρομαι. Άρα το δίνω σε εσάς, διότι ακριβώς η πρόθεσή μου είναι να στηρίξουμε τους εργαζόμενους στο νοσοκομείο μας. Να είστε πολύ καλά. Παρακαλώ τη βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, Μιλένα Αποστολάκη, που δεν είχα δει προηγουμένως, να προσέλθει να κόψει το κομμάτι και να το απολύει όπου αυτή εκτιμά. Καλή σας μέρα και από μένα και καλή χρονιά. Με την παρουσία του Σεβασμιωτάτου, της διοίκησης και των εργαζομένων, συναντιόμαστε για μια ακόμη φορά σε μια διαδικασία που για μένα τουλάχιστον με κάνει να αισθάνομαι ότι ανήκω σε μια οικογένεια, έχει πια χαρακτηριστικά θεσμού, την περιμένουμε κάθε χρόνο και έχω μεγάλη χαρά που και φέτος γίνεται αυτή η εκδήλωση. Σε ένα νοσοκομείο που για την πόλη, για το Δήμο της Νέας Ιωνίας, είναι μια κεντρική αναφορά, μια κεντρική αναφορά αναβαθμισμένη, χάρη στην παρέμβαση μιας οικογένειας που ενσαρκώνει την έννοια της αλληλεγγύης και όχι της φιλεσπραχνίας. Και αυτό για μένα έχει μια τεράστια σημασία και κάνει τη διαφορά. Την ευχαριστούμε λοιπόν για μια ακόμη φορά. Αισθάνομαι όμως βαθιά την ανάγκη να ευχαριστήσω τους εργαζόμενους του νοσοκομείου. Σε μια περίοδο που, μεταφέροντας δυστυχώς νομίζω την αίσθηση και το βίωμα του συνόλου της ελληνικής κοινωνίας, υπάρχει μια μεγάλη εγκατάλειψη του Εθνικού Συστήματος Υγείας και μια αμφισβήτηση του δημόσιου χαρακτήρα της. Θέλω από την καρδιά μου να τους ευχαριστήσω, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές που εξακολουθούν σε αντίθεση με τους συνάδελφούς τους στον ιδιωτικό τομέα να μην είναι ενταγμένοι στα βαρέα και αφιλίνα. Και βεβαίως τους εργαζόμενους στις διοικητικές υπηρεσίες. Να τους ευχαριστήσουμε λοιπόν που στέκονται όρθιοι και μας κρατάνε όρθιους στις δύσκολες στιγμές, στην πανδημία για παράδειγμα, που αυτοί μας κράτησαν όρθιους, αλλά και σήμερα που μας κρατάνε όρθιους, και να τους ευχαριστήσουμε για όλη αυτή την υπεράνθρωπη προσπάθεια. Και του χρόνου λοιπόν, να είστε όλοι καλά, οι οικογένειές σας. Και να αφιερώσω το κομμάτι μου σε όλους όσους νοσηλεύονται και δοκιμάζονται, και χάρη στη δική σας έρευνα και φροντίδα
σύντομα εύχομαι να βγουν από το νοσοκομείο και του χρόνου. Παρακαλώ τον Δήμαρχο της Νέας Ιωνίας και φίλο μου Παναγιώτη Μανούρη για το κόμμα. Χρόνια πολλά σε εσάς, στις οικογένειές σας. Είναι μια μέρα γιορτής για το νοσοκομείο μας. Όταν με ρωτούν πολλές φορές ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα αυτού του Δήμου, που με την ψήφο του κόσμου εκπροσωπώ τον κόσμο της Νέας Ιωνίας στη διοίκηση, θεωρώ ότι είναι τρία, το λέω πάντα. Είναι ο λαός της πόλης μας, οι πολίτες μου, η ιστορία της, μια τεράστια ιστορία. Είναι το γεγονός ότι έχει τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη δίπλα της, έναν άνθρωπο που στηρίζει και, αν θέλετε, είναι ένας άνθρωπος με ανοιχτούς ορίζοντες, πολύ σημαντικό για μας και ιδιαίτερα τους αυτοδιοικητικούς, και φυσικά το Κωνσταντοπούλιο Νοσοκομείο, το οποίο είναι ένα κόσμημα, τυχαίνει να είναι στην πόλη μας. Ευχαριστούμε στο πρόσωπο των δωρητών την κόρη και την εγγονία για όλα αυτά που κάνουν. Ευχαριστούμε τον διοικητή. Κοιτάξτε, περνάει από διάφορες φάσεις το θέμα της υγείας. Δεν είναι σήμερα η μέρα για να το συζητήσουμε. Είναι γεγονός όμως ότι γίνονται βήματα, πολύ σημαντικά. Και είναι γεγονός ότι το Κωνσταντοπούλιο περνάει πάλι μια φάση ανάκαμψης, η οποία οφείλεται σε εσάς. Η οποία οφείλεται προφανώς στους γιατρούς, στο διοικητικό προσωπικό, στους νοσηλευτές και φυσικά στην πρωτοβουλία, στο πρόσωπο του Χρήστου. Παίρνονται αποφάσεις που είναι κρίσιμες και δύσκολες. Ομολογώ και εμείς ως Δήμος, επειδή θα είμαστε δίπλα σας, δεχόμαστε πιέσεις. Ακόμα και για τις κινήσεις που γίνονται με τα ΤΕΠ. Αλλά τίποτε δεν γίνεται αν δεν υπάρχει σχέδιο, αν δεν υπάρχει αποφασιστικότητα και αν δεν έχεις κάποιο στόχο, μια στοχοπροσήλωση. Σε αυτό λοιπόν θα είμαστε δίπλα, με διαβούλευση, με συζήτηση με τους συμπολίτες μας, για να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι αυτό που γίνεται είναι για το καλό όλων. Το Κωνσταντοπούλιο Νοσοκομείο και οι γιατροί του, το προσωπικό του, είναι το πλεονέκτημα που έχει η πόλη μας. Σήμερα λοιπόν, επειδή όλοι οι γιατροί είναι φίλοι μου, έχω αδυναμίες ιδιαίτερες, βλέπω τον Βασιλινάκο εδώ και πολλούς άλλους, τον Δαλιάνη, Τερζίδο, τον φίλο μου τον Μίλτο, τον φίλο μου τον και πολλούς άλλους ακόμα. Θέλω να κάνω την έκπληξη τώρα, να τον κόψω σε ένα πολύ γιατρό. Έρθει και ο Δήμαρχος. Όχι, δεν θα το κόψω σε ένα Γιάννη μου, γιατί πήγαινα για αλλού, καταλάβω. Λοιπόν, να τον κόψω σε ένα φίλο γιατρό, ο οποίος δεν νομίζω να τον έχει κουράρει ο Χρήστος, εδώ δίπλα, ο Ιστίγογλου, αλλά είναι ο τρελός κεφαλονίτης, ο κύριος Αντωνάτος. Είναι, παρότι και ο Πατσιλινάκος το ίδιο είναι ο γιατρός του λαού. Όταν είναι μέσα ο Πατσιλινάκος, ο Αντωνάτος κόβει βόλτες και όποιος έχει προβλήματα... Ελάτε κύριε Αντωνάτο να πάρετε το κομμάτι. Ελάτε να το πάρετε κύριε Αντωνάτο. Παρακαλώ την διοικήτρια της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας και πολύ γνώριμη σας, ως διοικήτρια του νοσοκομείου αυτού πριν από κάποια χρόνια, την κυρία Όλγα Μαραούρα, η οποία θα δεσμευτεί σε πολύ οικείο προσωπικό, εκτός από τους νεότερους που ενδεχόμενα ξέρουν το όνομά σας, αλλά δεν σε γνωρίζει. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα, Άγιοι Πατέρες, αγαπητοί εργαζόμενοι, ξέρετε, για μένα το Κωνσταντοπούλιο έχει μια άλλη θέση στην καρδιά μου και είμαι πολύ συγκινημένη που είμαι σήμερα εδώ, μετά από 15 χρόνια, ως διοικήτρια της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πραγματικά για τον καθημερινό αγώνα που δίνετε. Ξέρω ότι οι συνθήκες δεν είναι πάντα εύκολες. Ήμασταν μαζί σε πολύ δύσκολες περιόδους και ξέρω πόσο πολύ αγωνίζεστε. Να ξέρετε ότι η πρώτη υγειονομική περιφέρεια είναι δίπλα σας. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για εσάς. Θέλω να ευχηθώ υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Και πραγματικά θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου για τις μέρες που περάσαμε μαζί το 2010 έως 2014. Να είστε καλά. Εγώ το κομμάτι μου θα το αφιερώσω στους αφιπηρετήσαντες, μιας που η σημερινή εκδήλωση είναι και για αυτούς.
και γιατί με πολλούς από αυτούς είχαμε και πάρα πολύ στενή συνεργασία. Να είστε καλά. Παρακαλώ την Αντιπεριφερειάρχη του Βόρειου Τομέα, την κυρία Λουκία Κεφαλογιάννη. Καλημέρα σας, αξιότιμοι Υπουργέ, Δήμαρχε, κυρία Αποστολάκη. Είναι χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ και φέτος απόψουμε την πίτα του νοσοκομείου μας μαζί και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον διοικητή, τον κύριο Χρήστο Τσάμιτ. Έχω τράκ πάντα για την πρόσκληση. Θέλω να ευχηθώ σε όλους το 2025 να έχει υγεία. Ξέρετε ότι είναι το πολυτιμότερο αγαθό, το ξέρετε καλύτερα από όλους μας, αλλά να έχει και ειρήνη και ευημερία. Η περιφέρεια Αττικής στο παρελθόν συνέδραμε με 622.000 και τις ανάγκες του νοσοκομείου σε ιατρικό εξοπλισμό και τώρα ο Περιφερειάρχης, ο Νίκος Καρβαλιάς, είναι δίπλα στην υγεία, ξέρει το πολύτιμο έργο που επιτελείται, γι' αυτό από το ΕΣΠΑ 2021-2027 έχει προγραμματίσει ένα μεγάλο ποσό να έρθει στο νοσοκομείο για να καλύψει τις ανάγκες σας. Και πάλι να ευχηθώ χρόνια πολλά και να είστε πάντα στην πρώτη γραμμή στην υγεία. Ευχαριστώ. Το κομμάτι στην περιφέρεια, γιατί στέκεται και δίπλα στην υγεία. Ευχαριστώ πολύ. Θα κόψω και εγώ ένα κομμάτι για τη Δωρήτρια. Για τη μεγάλη δωρήτρια του νοσοκομείου μας, την κυρία Κωνσταντοπούλου, που θα το πάρει πάνω το κομμάτι εκεί, στην κόρη και στην εγγονή. Συγχαρητήρια στον κύριο Τσάμι, ένα ορχιστρωτή του νοσοκομείου, των εργαζόμενων. Θέλαμε απλά να πούμε ότι έχετε την ευχή της γιαγιάς μου. Είναι σπίτι, απολαμβάνει τα νέα του νοσοκομείου, έχει αντίληψη ακόμη, χαίρεται πάρα πολύ, θα γινόταν πολύ να βρισκόταν εδώ ανάμεσά μας σήμερα. Αλλά πραγματικά έχετε την ευχή της, σας παρακολουθεί από μακριά και θα είμαστε πάντα κοντά σας, σαν οικογένεια, να σας στηρίξουμε σε ό,τι χρειαστείτε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπω ότι έχει έρθει και ο Δήμαρχος Νέας Φιλαδελφίας, ο κ. Στοπούλογλου. Παρακαλώ, Δήμαρχε, να απευθύνετε να συμπεριφερθώ και ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Αγαπητέ κύριε Διοικητά, κύριε Τσάμι, κύριε Υπουργέ, κύριε Βουλευτή, αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Καταρχήν να ευχηθώ για εσάς και τις οικογένειές σας να έχετε καλή χρονιά με υγεία πάνω απ' όλα. Το έργο το οποίο επιτελείται καθημερινά είναι ένα έργο το οποίο βοηθάει και απαλύνει το πόνο συνανθρώπων μας. Πραγματικά το νοσοκομείο είναι ένα νοσοκομείο που αντιμετωπίζει ασθενείς και από τη Νέα Φιλαδέλφια και τη Νέα Χαλκιδόνα και επιτρέψτε το κομμάτι να το αφιερώσω στο νοσηλευτικό προσωπικό του νοσοκομείου. Να είστε όλες και όλοι καλά. Και τώρα η απονομή των τιμητικών πλακετών στους αφιπηρετήσαντες 2023-2024 του νοσοκομείου μας. Παρακαλείται να προσέλθει η κυρία Ελένη Ραφτοπούλου, προϊσταμένη διοικητικής διεύθυνσης. Κυρία Ραφτοπούλου,
υπηρέτησε στο τέλος του 2024 μετά από πολυετή παρουσία στο νοσοκομείο και μεγάλη προσφορά. Γιατί εκπαιδεύτησε με αίσθημα ευθύνης, γνώσης και αποτελεσματικότητας τα προβλήματα που είχε το νοσοκομείο όλα αυτά τα χρόνια, στα τόσα χρόνια που υπηρέτησε στο νοσοκομείο αυτό. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μεγάλη τιμή που κάνετε. Θέλω και εγώ από την δικιά μου να ευχαριστήσω εσάς και όλους τους εργαζόμενους με τους οποίους συνεργάστηκα τα 20 χρόνια που υπηρέτησα στο Κωνσταντοπούλιο Νοσοκομείο. Εύχομαι σε όλους υγεία, καλή συνέχεια και επιτυχία στο έργο σας. Παρακαλείτε να προσέλθει ο κύριος... Από τις πιο εμβληματικές ιατρικές προσωπικότητες του νοσοκομείου. Εγώ νιώθω ικανοποίηση γιατί αν αρρωστήσει κάποιος από τα παιδιά μου, την οικογένειά μου, ξέρω που θα έρθει, στην Αγία Όρκα. Να προσέλθει η κυρία Πάντου Αθανασία, νοσηλεύτρια προϊσταμένη νεφρολογικής κλινικής. Κυρία Πάντου, συγχαρητήρια. Η κυρία Γεωργακοπούλου Αλεξάνδρα, ραδιολόγος προϊσταμένη παραϊατρικών επαγγελμάτων. Λείπει εκτός αυτών. Η κυρία Κωστοπούλου Θεωνία, βοηθητικό υγειονομικό προσωπικό. Ελάτε, ανταυτείς. Να προσέλθει η κυρία Κανάτη Ειρήνη, τραπεζοκόμος. Ευχαριστώ στην προϊσταμένη μου και σε όλο το προσωπικό. Ο κύριος Δημητρακόπουλος Γιώργιος, διοικητικός υπάλληλος. Ο κύριος Χίζας Κωνσταντίνος, διοικητικός υπάλληλος. Ευχαριστώ πολύ γιατί σε γνώρισα στην προηγούμενη χρόνο γιατί συνεργαστήκαμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Θα παρακαλέσουμε την διοικήτρια της πρώτης συμβατικής, κυρία Όλγα Μπαλαουρά, να απονείμει και εκείνη τιμητικές πλακέτες. Να προσέλθει η κυρία Λαμπροπούλου Δήμητρα, προϊσταμένη διοικητικής υποδιεύθυνσης. Ο κύριος Πετρίδης Ευθύμιος, μηχανικός διευθυντής τεχνικής υπηρεσίας. Ο κύριος Μαθάς Χρήστος, ιατρός εσύ, επιστημονικά και διοικητικά υπεύθυνος ΜΕΣ. Ο κύριος Δερβίσης Κωνσταντίνος, ιατρός εσύ, επιστημονικά και διοικητικά υπεύθυνος Αγιοχειρουργικού Τμήματος. Ωραία. Τώρα θα παρακαλέσουμε την υποδιοικήτρια της πρώτης υπατικής, κυρία Γιαννούλα Νταβώνη, να απονείμει πλακέτες.
Να προσέλθει ο κύριος Κίκυλης Παναγιώτης, ιατρός ΕΣΥ, Διευθυντής Νεφρολογίας. Η κυρία Μανδυλαρά Μαρία, νοσηλεύτρια. Η κυρία Μουτσίου Εκατερίνη, βοηθητικό υγειονομικό προσωπικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. Και τώρα θα παρακαλέσουμε τον υποδιοικητή της πρώτης υπηρετικής, κύριο Σταύρο Τσαντή, να απονείμει τιμητικές πλακέτες. Στον κύριο Κουτσόγιανο Ιωάννη, διοικητικό υπάλληλο. Λείπει μάλλον. Στον κύριο Πετρακάκο Ιωάννη, βοηθό χειριστών ιατρικών συσκευών. Στην κυρία Κωνσταντινίδου Γεστημανή, βοηθό ιατρικών και βιολογικών εργαστηρίων. Να παρακαλέσουμε τον Διευθυντή της Ιατρικής Υπηρεσίας του νοσοκομείου μας, Διευθυντή Χειρουργικού Τμήματος και πρώην Διοικητής του νοσοκομείου, κύριο Μιλτιάδη Παπασταματίου, να προσέλθει για απονομή πλακετών. Ο κύριος Βλασόπουλος Γεράσιμος, ιατρός ΕΣΥ, επιστημονικά και διοικητικά υπεύθυνος ουρολογικής κλινικής. Η κυρία Δελιβελιώτη Καλλιόπη, επιστημονικά και διοικητικά υπεύθυνη του Καρολινικού Τμήματος, ιατρός. Η κυρία Κουρμπέλη Αγγελική, ιατρός ΕΣΥ, διευθύντρια οφθαλμολογίας. Η κυρία Κυριακοπούλου Μπουσούνη Γεωργία, ιατρός ΕΣΥ, διευθύντρια κτηνολογικής. Η κυρία Παρασκευοπούλου Πινελόπη, η Παρασκευοπούλου Πινελόπη, η οποία είναι δυστυχώς εκλειπούσα, θα παραλάβει άλλο στη θέση της, ιατρός ΕΣΥ, συντονίστρια, διευθύντρια αιματολογικού τμήματος. Ροζιόκος Ιωάννης, ιατρός ΕΣΥ, διευθυντής πνευμονολογίας. Η Τζιβελοπούλου Αναστασία, η οποία δεν βρίσκεται στη ζωή, ιατρός ΕΣΥ, διευθύντρια κτηνολογίας. Η κυρία Μανουσάκη Δέσποινα, φυσικοθεραπεύτρια. Η κυρία Χριστοδούλου Μαρία, ιατρικών εργαστηρίων. Η κυρία Τσιαντώνη Παναγιώτα, επισκέπτρια υγείας.
Και τώρα παρακαλείται ο Διευθυντής της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας του νοσοκομείου μας, κ. Μιχάλης Ματζανάς, να προσέλθει για απονομές θεμετικών μελετών. Στον κύριο Λαζαρίδη Ιωάννη, προϊστάμενο Επιστασίας. Είχαμε πολλούς αγώνες μαζί με τον Γιάννη. Πάντως και τώρα κάθε πρωί έρχεται και πίνει τον καφέ του εδώ, να ξέρετε. Είναι κάθε πρωί. Είναι δύσκολο να προχωρήσεις σε φίλους. Βέβαια, εγώ είχα το διέξοδο. Είχα τη διέξοδο και είμαι τώρα αντιδήμαρχος στη Νέα Ιωνία. Βέβαια, πολλές συνεργασίες με το νοσοκομείο υπάρχουν. Έχω την τιμή να έχω τη διεύθυνση κοινωνικής πολιτικής. Ξέρετε, για μένα είναι πολύ συγκινητικό γιατί διατέλεσα πρόεδρος των εργαζομένων, πρόσωπος των εργαζομένων και το ένα και το άλλο. Πάντα όμως ήμουν στην κατεύθυνση της ανάπτυξης του νοσοκομείου, Σωτήρη τα ξέρεις. Πάντα μπορεί να τσακωνόμασταν με τη διοίκηση, μπορεί να λέγαμε τα προβλήματα των εργαζομένων. Κοιτά, πολλοί φύγανε. Πολλοί φύγανε. Θα φροντίσεις να τους αντικαταστήσεις. Αν λες στο 23 και στο 24 φύγανε αυτοί που βλέπω, καταλαβαίνεις, θα έχουμε πρόβλημα. Φροντίσεις να τους αντικαταστήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό αυτό το οποίο γίνεται. Και το νοσοκομείο να αναγνωρίζει τους συναδέλφους οι οποίοι προχωρήσαμε, όπως και εμείς, και εγώ προσωπικά το αισθάνομαι, πιστεύω και οι συνάδελφοι, ότι αυτό το οποίο προσφέραμε εμείς στο νοσοκομείο μας το προσφέραμε απλόχερα και το νοσοκομείο, το οποίο πραγματικά εγώ το έχω στην καρδιά μου, το αισθάνομαι σαν σπίτι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που είπε ο κύριος Λαζαρίδης, ως εργαζόμενος επί χρόνια εδώ και συνδικαλιζόμενος, που λέει φύγανε πολλοί, πράγματι φύγανε το 23 και το 24 45 άτομα, αλλά να μάθετε ότι στο ίδιο διάστημα έχουν προσληφθεί συνολικά 93 άτομα. Κάθε ειδικότητας και μονίμων γιατρών και επικουρικών και νοσηλευτών από τον ΑΕΛ και από την υγειονομική περιφέρεια και παραϊατρικού και εργατικού προσωπικού. Και βέβαια αυτό συνεχίζουμε και διεκδικούμε. Η κυρία Πουλιανή του Αλητή, προϊσταμένη νοσηλεύτρια οφθαλμολογικού τμήματος, η οποία δυστυχώς για λόγους υγείας δεν θα καταφέρει να είναι σήμερα εδώ. Η κυρία Βόμβα Ιφηγένεια, βοηθός νοσηλευτή. Η κυρία Γεωργιάδου Κομιτοπούλου Λουκία, βοηθός νοσηλευτή. Έλα ρε. Και τώρα να προσέλθει η υποδιευθύντρια χειρουργικού τομέα νοσηλευτικής υπηρεσίας του νοσοκομείου μας, κυρία Ευτυχία Ευαγγελίδου, να απονείμει τιμητικές πλακέτες στην κυρία Πετροπούλου Αντωνία, νοσηλεύτρια. Στην κυρία Μωραήτη Ιωάννα, βοηθός νοσηλευτή. Να προσέλθει η υποδιευθύντρια παθολογικού τομέα νοσηλευτικής υπηρεσίας, κυρία Νίκη Πετρόγλου, για απονομές πλακετών. Στον κύριο Παπάζογλου Παναγιώτη, βοηθητικό υγειονομικό προσωπικό. Στην κυρία Αράπολου Δέσποινα, βοηθητικό υγειονομικό προσωπικό. Παρακαλείται η
Διευθύντρια Εργαστηριακού Τομέα Νοσηλευτικής Υπηρεσίας, η κυρία Γεωργία Σκαλιώτη, να προσέλθει για απονομαστραπετών. Η κυρία Τσιαντού Τομαή, νοσηλεύτρια. Στην κυρία Γεροστάθου Γαριχαλιά, βοηθό νοσηλευτή. Να προσέλθει η προϊσταμένη διοικητικής διεύθυνσης, κυρία Τσατσούλη Δέσποινα, για απονομή. Στον κύριο Αντωνίου Χρήστο, διοικητικό υπάλληλο. Στην κυρία Βάγγια Δικατερίνη, διοικητικό υπάλληλο. Στον κύριο Νερούτσο Στέφανο, προσωπικό ασφαλείας. Στον κύριο Παβέλη Χρήστο Μάγειρα. Στην κυρία Χουλιάρα Περσεφόνη, υπάλληλο τμήματος σηματισμού. Είναι τιμή μας που παραβρέθηκαν όλοι οι υπηρετήσαντες του νοσοκομείου μας και τους ευχαριστούμε από καρδιάς για την εργασιακή προσφορά και αφοσίωσή τους όλα αυτά τα έτη. Συνεχίζουμε με την κοπή της πίτας στους επίσημους προσκεκλημένους μας και στο προσωπικό μας να ενημερώσουμε ότι υπάρχουν στα συσκευασμένα κομμάτια βασιλόπιτας για το προσωπικό που βρίσκονται έξω και θα δοθούν αμέσως 15 φλουριά που δίνουν δώρο από 2 ρεπό. Ευχαριστούμε θερμά και το κέντρο και το προσωπιστήριο. Θερμότατα τους εργαζόμενους γιατρούς, νοσηλευτές, διοικητικούς, παραϊατρικό, τεχνικό προσωπικό του νοσοκομείου μας, οι οποίοι με άοκνες προσπάθειες προσφέρουν τη μέγιστη ποιοτική δουλειά που γίνεται σε αυτό το νοσοκομείο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους προσκεκλημένους μας που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά, καλή, δημιουργική και χαρούμενη χρονιά. Είμαι σίγουρος ότι η ανταπόκριση σας σημερινή είναι και ένα δείγμα εμπιστοσύνης προς τη δίκη του νοσοκομείου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει και τα μέλη, εκφράζω και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που βέβαια συμμετείχαν στην εκδήλωση αυτή και εκκρίνανε αυτό που δεν είναι σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.